Είστε έτοιμοι? Ναι. Φωτόπουλος Νίκος, Γενικός Γραμματέας της ΓΕΣΕ. Κυρίες και κύριοι δημοσιογράφοι, το πρώτο που θέλω να πω σχετικά με την αύξηση των ψίχουλων που έδωσε η κυβέρνηση την Παρασκευή που μας πέρασε στον κατώτατο μισθό, αυτή συνιστά εμπεγμό και ασέβεια απέναντι στον κόσμο της εργασίας που καθημερινά περνά μαύρες ώρες και δίνει πολύ μεγάλο αγώνα προκειμένου να επιβιώσει. Συνιστά εμπεγμό και ασέβεια γιατί ενώ ο κύριος Πρωθυπουργός γνωρίζει πολύ καλά ότι ο μισθός σε εκατοντάδες χιλιάδες νοικοκυριά τελειώνει στις 10 και 15 μέρες, ο ίδιος, χωρίς να τον ενοχλεί προφανώς, ανακοίνωσε αυτή την αύξηση των ψίχουλων. Συνιστά εμπεγμό και ασέβεια γιατί παρότι γνωρίζει ότι το Ινστιτούτο Ελέγχου Λιανεμπορίου Καταναλωτικών Αγαθών δηλώνει ότι σήμερα χρειαζόμαστε πάνω από 150 ευρώ παραπάνω το μήνα μόνο για το σούπερ μάρκετ, ο ίδιος αγνοώντας το έδωσε αυτή την αύξηση ψίχουλα. Τέλος, συνιστά εμπεγμό και ασέβεια γιατί ενώ γνωρίζει σύμφωνα με την εφημερίδα Καθημερινή σε πρωτοσέλιδο άρθρο της ότι για να πληρώσουμε το ενίκιό μας χρειαζόμαστε το 55,9% του μισθού μας, ο ίδιος έδωσε αυτή την πενιχρότατη αύξηση. Εμείς ως ΓΕΣΕ, ως συνδικαλιστικό κίνημα, δεν ζητήσαμε από τον κύριο Πρωθυπουργό να μας δώσει τυχή ψη ή ωμέγα αύξηση. Εκείνο που ζητάμε χρόνια τώρα, αλλά δυστυχώς κοφεύει, είναι να μας επιστρέψει πίσω το κλεμμένο από το 2012 δικαίωμά μας να μπορούμε να διαπραγματευόμαστε μόνοι μας με τους εργοδοτικούς φορείς το τι αύξηση θα πάρουμε. Δυστυχώς για μια φορά ακόμα ο κύριος Πρωθυπουργός δεν ικανοποίησε το αίτημά μας. Σας παρακαλώ κύριε. Σας παρακαλώ κύριε. Κοροϊδεύετε τον κόσμο. Εδώ ο κόσμος καίγεται και το πενίζεται. Με συγχωρείτε παιδιά. Λοιπόν, δυστυχώς ο κύριος Πρωθυπουργός για μια φορά ακόμα αγνόησε το αίτημά μας και ανακοίνωσε αυτή την αύξηση ψίχουλων. Αυτό για εμάς, όπως είπα, είναι πρόκληση και εμπεγμός. Πολύ περισσότερο τώρα καλούμε όλους τους εργαζόμενους να δώσουν όλο τον αγώνα με την ψυχή τους και στις 17 του Απρίλη να είμαστε χιλιάδες στους δρόμους να φωνάξουμε στον κύριο Πρωθυπουργό ότι δεν μας λείπει το πατεσπάνι, μας λείπει το ψωμί κύριε Πρωθυπουργέ.